αναγκαιότητα της μόνιμης σταθερής δουλειάς και της αναθεώρησης του άρθρου 103 του Συντάγματος για τον ευαίσθητο χώρο της παιδείας είναι επιβεβλημένη για την ομαλή λειτουργία των σχολείων, την απρόσκοπτη εφαρμογή της διδακτικής πράξης, την οικοδόμηση παιδαγωγικών σχέσεων εμπιστοσύνης μεταξύ εκπαιδευτικών μαθητών και το σεβασμό στα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών του λαού μας. Οι ελαστικές σχέσεις εργασίας που εφάρμοσαν στην εκπαίδευση όλες οι κυβερνήσεις και εκφράζονται μέσα από τους μηδενικούς διορισμούς των τελευταίων 10 χρόνων, το θεσμό του αναπληρωτή εκπαιδευτικού των προγραμμάτων ΕΣΠΑ και της επαγγελματικής ανά την Ελλάδα περιπλάνησής τους, καθώς και μέσα από την τελευταία νομοθετική ρύθμιση της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, της θέσπισης δηλαδή κριτηρίων για δήθεν μόνιμους διορισμούς, η οποία οδηγεί στην πραγματικότητα σε χιλιάδες απολύσεις χρόνια συμβασιούχων, που απαξιώνει τα πτυχία των σχολών, που πετάει στα σκουπίδια χρόνια δουλειάς των αναπληρωτών και καθιερώνει ένα τέλειωτο εμπόριο προσόντων και πιστοποιήσεων, μόνο τις σύγχρονες λαϊκές μορφωτικές ανάγκες δεν εξυπηρετούν. Αντίθετα, όλα αυτά εντάσσονται στο γενικότερο αντιλαϊκό πλαίσιο των καπιταλιστικών αναδιαρθρώσεων που επιτάσσουν Ευρωπαϊκή Ένωση, ΟΟΣΑ και μεγάλη επιχειρηματική όμιλη μέσα και από τις προτάσεις των εργοδοτικών οργανώσεων όπως ΣΕΒ, ΙΟΒΕ κλπ. Για εξορθολογισμό του κόστους του προσωπικού, όπως βαφτίζουν τις περικοπές σε εκπαιδευτικές δαπάνες και σε εκπαιδευτικό δυναμικό. Όμως, οι μαζικές απεργιακές μαχητικές κινητοποιήσεις των εκπαιδευτικών ενάντια στην τροπολογία των απολύσεων που ψήφισε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ την 5η 17 πρώτου αποτελούν μια σημαντική παρακαταθήκη στον αγώνα για μόνιμη και σταθερή δουλειά για την ικανοποίηση των σύγχρονων μορφωτικών δικαιωμάτων των μαθητών μας. Ο αγώνας αυτών των ημερών φανέρωσε ένα μικρό μέρος της δύναμης που έχουν οι εργαζόμενοι όταν αποφασίσουν να πάρουν την τύχη στα δικά τους χέρια, όταν θέσουν στο προσκήνιο τις δικές τους ανάγκες και διεκδικήσεις. Τώρα, πολύ περισσότερο από ποτέ, είναι απαραίτητο να πολλαπλασιαστούν οι αιστείες αγώνα και αντίστασης, να ξυλωθούν οι συνδικαλιστικές πλειοψηφίες σε ΔΟΕ, ΟΛΜΕ, ΑΔΕΔΗ που καλλιεργούν την αδράνεια και την απογοήτευση. Όλες αυτές τις ηγεσίες που διευκόλυναν την κυβέρνηση αφού αποδέχονταν τα κυβερνητικά επιχειρήματα για αδυναμία μαζικών διορισμών λόγω δημοσιονομικών περιορισμών αλλά και τις λεγόμενες επιταγές του νόμου. Όλες αυτές τις ηγεσίες που το προηγούμενο διάστημα σαν βολική συνομιλητή της κυβέρνησης κατέθεταν προτάσεις νόμου στο Υπουργείο και εξακολουθούν να μιλούν για κάποια καλύτερα κριτήρια διορισμών που χαρακτηρίζουν ουτοπικό και λαϊκίστικο το μοναδικό αίτημα για μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων που είναι ρεαλιστικό. Ακόμα χειρότερα, προστρέχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό το διάστημα για να τραβήξει δήθεν το αυτί της κυβέρνησης για την αδιοριστία που υπάρχει στην Ελλάδα. Δηλαδή, βάζουν το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Ο αγώνας αυτών των ημερών φανέρωσε τους εχθρούς και τους φίλους και σε πολιτικό επίπεδο. Ποιοι στηρίζουν τον αγώνα για ζωή με δικαιώματα και ποιοι είναι απέναντί τους. Τη στιγμή που η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ καταδικάζει στην ανεργία χιλιάδες εκπαιδευτικούς, εμφανίστηκε και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας να δηλώνει ότι δεν δεσμεύεται για μόνιμους διορισμούς. Με τον αγώνα αυτό, με τη συμμετοχή μας στη σημερινή σύσκεψη, απαντάμε ότι δεν πρόκειται να διαλέξουμε εμείς με ποιον τρόπο θα απολυθούν οι συνάδελφοί μας. Ούτε με σιριζέικα κριτήρια, ούτε με γραπτό διαγωνισμό, όπως λέει η Νέα Δημοκρατία, ούτε με τον νόμο Διαμαντοπούλου που υπερασπίζεται το κοινάλ. Αποδείχτηκε ότι όλοι αυτοί μπορούν να εγκρίνουν κάθε χρόνο 4 δις για ανατοικές δαπάνες, να απαλλάσσουν μεγάλες επιχειρήσεις από τους φόρους, να τσακίζουν το λαό στη φορολογία, αλλά δεν μπορούν να δώσουν 500 εκατομμύρια για να υπάρχουν μόνιμοι δάσκαλοι και καθηγητές για τα παιδιά σας. Για να υπάρχουν μόνιμοι εκπαιδευτικοί όλων των ειδικοτήτων, που να διδάσκουν αποκλειστικά το αντικείμενό τους, για να λειτουργούν όλες οι δομές της ειδικής αγωγής
πλήρως στελεχωμένες. Το αίτημα που προέβαλαν δεκάδες σύλλογοι, ΕΛΜΕ και επιτροπές αγώνα αναπληρωτών για μονιμοποίηση όλων των αναπληρωτών που δουλεύουν τα τελευταία χρόνια στα σχολεία, εδώ και τώρα 30.000 μόνιμοι διορισμοί για να καλυφθούν οι στοιχειώδεις ανάγκες των σχολείων, έδωσε δύναμη και μαχητικότητα στον αγώνα μας, γιατί είναι ρεαλιστικό, γιατί απαντά στις ανάγκες των μαθητών μας, γιατί συγκρούεται με την αντιεκπαιδευτική πολιτική και στην πράξη είναι το μοναδικό αίτημα που υπερασπίζεται το πτυχίο και την προϋπηρεσία όλων ανεξαιρέτως των συναδέλφων.